Καλησπέρα. Ονομάζομαι Θεόδωρος Καρφάκης. Είμαι από την μη κυβερνητική οργάνωση Τέρα Σιλβέστρης με σκοπό την προστασία του περιβάλλοντος και την αηφόρο ανάπτυξη. Για περίπου μια δεκαετία στο ιστορικό Ιόνιο Αρχιπέλαγος τρέχουμε το πρόγραμμα για την αηφόρο ανάπτυξη Καλάμου και Καστού, το οποίο έχει και ένα σημαντικό κομμάτι το οποίο ασχολείται με τις επιπτώσεις των υδατοκαλλιεργειών στην περιοχή και την αντιμετώπιση αυτής της μορφής ανθρωπογενικής παρέμβασης στο περιβάλλον. Τώρα, εμείς έχουμε ασχοληθεί με το ζήτημα φυσικά και πριν είμαστε οργάνωση, όταν είμαστε ακόμα κίνημα, οπότε μιλάμε για κάτι το οποίο και εγώ ίδιος προσωπικά έχω ασχοληθεί πάρα πολύ. Είδαμε προσπάθειες να έρχονται και να παρέρχονται την τελευταία, ας το πούμε, δεκαετία περίπου. Εμείς συνεχίσαμε συστηματικά να συλλέξουμε στοιχεία τα οποία ήταν πολύ σημαντικά, πιστεύουμε, σε σχέση με τις επιπτώσεις στο περιβάλλον και τις πιθανές επιπτώσεις επίσης αυτής της δραστηριότητας, ιδιαίτερα σε σχέση με την προστασία της βιοποικιλότητας, γιατί τα δεδομένα για τη βιοποικιλότητα είναι ίσως τα πιο πρακτικά καλύτερα που μπορούμε να έχουμε προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα για αυτό το ζήτημα στην επίπτωση στο περιβάλλον. Παρόλα αυτά, ο Δήμος Ξηρομέρου δεν κατάφερε να μας βρει από ό,τι είπε, παρότι είμαστε 45 λεπτά από τον Αστακό με αυτοκίνητο και μετά άλλα 20 λεπτά περίπου με βάρκα από το Μύτικα. Εμείς έχουμε μία τάση να είμαστε ανεξάρτητοι από κυβερνήσεις. Φυσικά εμείς συνεργαζόμαστε με κυβερνήσεις υπό όρους. Ο Δήμος Λευκάδας όμως, για παράδειγμα, δεν μπορούσε να τηρήσει τους όρους μας. Φυσικά δεν μπορούσαμε να συνεργαστούμε με το Δήμο Λευκάδας, στον οποίο διοικητικά ανήκει και ο Κάλαμος και ο Καστός και τα νησιά Γεωργίου, γιατί πολύ απλά εκείνη την περίοδο ο Δήμαρχος ήταν μέλος της Ένωσης Ελλήνων Θαλασσοκαλλιεργητών και συγκεκριμένα μέλος του Επιστημονικού Συμβουλίου της. Οπότε θεωρήσαμε ότι υπάρχει μια τεράστια σύγκρουση συμφέροντος. Η δημοτική κοινότητα δεν δέχτηκε τους όρους μας, οι οποίοι έπρεπε να αντιτίθεται στη συνεργασία του Δήμου Λευκάδας και της δημοτικής κοινότητας εν γέννη σε δράσεις καθαρισμού του βυθού με εταιρείες υδατοκαλλιέργειας στην περιοχή. Οπότε, για αυτούς τους λόγους εμείς πιστεύουμε δεν μπορέσαν να συνεργαστούν μαζί μας. Εμείς τους θέσαμε τους όρους, στα πρακτικά δεν μπήκανε, ζητήσαμε και κάναμε αίτηση για διόρθωση πρακτικών, εμείς τα λέμε όπως είναι τα πράγματα, για να το ξέρετε. Ο Δήμος Ξηρομέρου πολύ απλά δεν ήρθε σε επαφή μαζί μας. Δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει δικαιολογία. Οι επιτροπές αγώνα, όλοι αυτοί που είναι, μας γνωρίζουν πολύ καλά και γνωρίζουν και εμένα πολύ καλά. Γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα? Γιατί για κάποιο λόγο, κάτι το οποίο συμβαίνει και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, έχει κυριαρχήσει μια άποψη, ίσως επειδή ξεκίνησε και από τους δήμους και τις κοινότητες και ίσως επειδή ξεκίνησε και από άτομα τα οποία ήταν πολιτικού χαρακτήρα, όπως για παράδειγμα ξεκίνησε από τον κύριο Δημητριάδη, ο οποίος έχει κάνει αξιόλογα πράγματα στο παρελθόν για αυτό το ζήτημα, όπου ήταν άνθρωπος από τις πολιτικές επιστήμες. Λοιπόν, λένε ότι αν μιλήσεις σε χειρούργο θα σου πει για χειρουργείο. Αν μιλήσεις σε πολιτικό θα σου πει για πολιτική. Μονάχα που το συγκεκριμένο ζήτημα δεν λύνεται με πολιτικό τρόπο. Δεν υπάρχουν πολιτικές λύσεις σε αυτό. Και δεν είναι πολιτικό το ζήτημα. Το ζήτημα έχει να κάνει με κάτι το οποίο ονομάζουμε ουσιαστικά την τάση για όλες οι παραγωγικές μας δραστηριότητες συμπεριλαμβανομένων και των ηχθείων και των αλλιευμάτων να έχουν μια τάση να εξελίσσονται σε μονοκαλλιέργειες, και εξελίσσονται σε μονοκαλλιέργειες επειδή δεν υπάρχει σωστή διακυβέρνηση. Και γιατί δεν υπάρχει σωστή διακυβέρνηση? Δεν υπάρχει σωστή διακυβέρνηση σε θέματα προστασίας περιβάλλοντος και αειφορικής διαχείρισης του οικοσυστήματος. Και γι' αυτό στο τέλος η εξάντληση του οικοσυστήματος οδηγεί στις υδατοκαλλιέργειες. Το οικοσύστημα του ιστορικού Ιωνίου Αρχιπελάγους ήταν κάποτε ένας από τους πιο πλουσίους ψαρότοπους της Μεσογείου. Τώρα δεν έχει μείνει σχεδόν τίποτα. Τώρα έχουν γίνει μόνο
μεγάλες υδατοκαλλιέργειες οι οποίες θεωρούνται και πάρα πολύ σημαντικές σε σχέση με την εθνική οικονομία και όλα τα σχετικά, παρότι θα ήθελα εδώ να δώσω κάποια στοιχεία γιατί το έχουμε ψάξει το ζήτημα. Η υδατοκαλλιέργεια στην Ελλάδα σαν οικονομική δραστηριότητα στο ΑΕΠ δεν είναι νούμερο 2, είναι νούμερο 6. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο το ψάξαμε πριν από κάποια χρόνια. Τώρα μπορεί να έχει αλλάξει, αλλά πριν από αρκετά χρόνια δεν ήταν κάτι διαφορετικό. Οπότε δεν είναι όσο σημαντική θέλουν να την παρουσιάσουν. Ίσως επειδή έχουν κάνει και πολλές επενδύσεις συγκεκριμένα πολιτικά πρόσωπα στην Ελλάδα, γι' αυτό υπάρχει και αυτή η τάση να φουσκώνει το πράγμα. Όπως και να έχει, εμείς έχουμε δει φυσικά πράγματα τα οποία φυσικά θα τα έχετε συζητήσει μέχρι τώρα. Μελέτες οι οποίες είναι ουσιαστικά δεν είναι μελέτες για την χωροθέτηση αυτών των μονάδων. Μελέτες οι οποίες δεν αγνοούν δεδομένα, μελέτες οι οποίες έχουν κομμάτια όπως για παράδειγμα δεν κοιτάζουν τις κοινωνικές επιπτώσεις, κάτι που λέγεται Human Rights Impact Assessment για τέτοια project. Τώρα, πώς γίνονται αυτά τα πράγματα? Λυπάμαι που το λέω, αλλά οι περισσότερες περιοχές που μάλλον έχουν μείνει πίσω. Χρειάζονται μελέτες χρόνων, χρειάζονται δουλειές με τις τοπικές κοινωνίες, χρειάζονται πολλά και διάφορα. Δεν υπήρχε μέχρι τώρα στις περισσότερες περιοχές κάποιος ο οποίος να αναλάβει αυτό το ρόλο. Εμείς προσπαθήσαμε να το αναλάβουμε, τουλάχιστον εν μέρη, να κάνουμε κάποια πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση. Τα κάναμε, πιστεύουμε και συνεχίζουμε. Παρ' όλα αυτά το πιο άσχημο είναι ότι στο τέλος, επειδή λειτουργήσαμε ανεξάρτητα από κράτη, κυβερνήσεις και εταιρείες, ουσιαστικά στο τέλος κάνανε λες και δεν υπάρχουμε, το οποίο είναι πάρα πολύ άσχημο. Εμείς το έχουμε καταγγείλει αυτό το πράγμα και σε δημόσιες διαβουλεύσεις για διάφορα πράγματα. Τώρα, κάτι το οποίο ίσως κάποιος δεν σκέφτεται ή κάποιος σκέφτεται αντίστοιχα σε κάποιες περιοχές, είναι την αλληλεπίδραση αυτών των καταστάσεων με το ζήτημα των προστατευμένων περιοχών. Και στο εσωτερικό ενιαίο αρχιπέλαγος έχουμε, σε σχέση με τις άλλες περιοχές της Ελλάδας που έχουμε δει τουλάχιστον, έχουμε τη μοναδική περίπτωση όπου έχουμε μια ζώνη η οποία εφάπτεται στη ζώνη Natura, η Α3, η ζώνη των υδατοκαλλιεργειών, εφάπτεται στη ζώνη Natura του εσωτερικού ενιαίου αρχιπελάγους. Εκεί υπάρχει λοιπόν μια κοινή ζώνη συνδιαχείρισης των δύο φορέων. Κοινή ζώνη συνδιαχείρισης για αυτά τα ζητήματα. Τώρα, και στις άλλες περιοχές που δεν υπάρχει, αυτό που γίνεται είναι ότι υπάρχει αλληλεπίδραση. Υπάρχει αλληλεπίδραση με τα είδη. Υπάρχουν πολλά και διάφορα. Δεν είναι ίσως το πιο σημαντικό να αρχίσουμε την ανάλυση για την κάθε περιοχή. Αυτό που είναι σημαντικό να πούμε είναι ότι πρέπει να κοιτάξει κάποιος καλύτερα λίγο το ζήτημα με τις προστατευόμενες περιοχές. Αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπουμε και μας ανησυχεί ιδιαίτερα και από τοπικούς φορείς και από κινήσεις πολιτών και από οτιδήποτε είναι ότι η βιομηχανία προστασίας της φύσης αντιμετωπίζεται ως η καλή. Η βιομηχανία προστασίας της φύσης δεν είναι απαραίτητα η καλή. Η βιομηχανία προστασίας της φύσης έχει για κάποιες περιοχές δείξει και πολύ άσχημο πρόσωπο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση στην Ελλάδα, να ξέρετε ότι η βιομηχανία προστασίας της φύσης έχει απόλυτα, όπως εγκρίνει κάποια σχέδια. Για παράδειγμα, στο εσωτερικό αρχιπέλαγος ξέρουμε ότι υπάρχουν μέλη της βιομηχανίας προστασίας της φύσης και οργανώσεις, ακόμα και διεθνείς, οι οποίες έχουν υπογράψει τα σχέδια αυτά ως εντάξει. Και τα έχουν υπογράψει ως εντάξει γιατί έχει συμφωνηθεί τι θα γίνει η προστατευόμενη περιοχή και πού θα κάνουν τα project τους πίσω από κλειστές πόρτες. Αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να αφαιθεί να δημιουργηθεί σε αυτές τις περιοχές, διότι ακόμα και αν η περιοχή δεν εφάπτεται, ακόμα και αν είναι μακριά, η μέρα η οποία θα ξυπνήσει κάθε περιοχή αυτή τη στιγμή για τις προστατευόμενες ζώνες που τρέχουν οι μελέτες, έχει γίνει διαβούλευση για αυτές τις περιοχές, θα είναι διαφορετική. Γιατί θα ξυπνήσετε και θα ξυπνήσει όλος ο κόσμος σε μια περιοχή που πλέον δεν θα κάνει κουμάντο μόνο η κάθε κρατική υπηρεσία, σε μια περιοχή όπου πλέον θα κάνουν κουμάντο και κάποιοι οι οποίοι θα είναι ουσιαστικά κρατικοί εργολάβοι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το σκεφτείτε πολύ προσεκτικά και πώς θα δημιουργηθεί και πώς θα κάνετε μια κατάσταση σε κάθε περιοχή. Δεν σημαίνει ότι κάθε ένας ο οποίος ασχολείται με την προστασία της φύσης στις περιοχές αυτές θα έχει κάποια ύπουλη ατζέντα. Αλλά η ουσία της υπόθεσης είναι ότι
Όταν βλέπετε κάποιους οι οποίοι απλώς εμφανίζονται και λένε «Γεια σας, καλημέρα σας, θα κάνουμε project» ή κάνουμε κάποιες πιλωτικές μελέτες ή οτιδήποτε, να ξέρετε ότι σχεδόν σίγουρα αν έχετε κάποια μορφή υδατοκαλλιέργειας ή αν έχετε κάποια μορφή ζώνης ΠΟΑΗ, σημαίνει ότι πίσω από κλειστές πόρτες έχουν ουσιαστικά συμφωνήσει ότι όλα είναι εντάξει, έχουν πάρει το κομμάτι τους και πάνε να κάνουν αυτά τα οποία πρέπει να κάνουν. Ακόμα και αν αυτό δεν είναι έμφανες. Οπότε κρούω εκεί έναν κόδωνα, σας το λέω, προσοχή, έρωστε, όπως έλεγαν και οι αρχαίοι μου πρόγονοι, και παρακαλώ πολύ σκεφτείτε προσεκτικά ποιες μορφές διακυβέρνησης είναι σωστές για να λυθεί αυτό το ζήτημα. Σε καμία περιοχή με τις μορφές διακυβέρνησης δεν λύθηκε από τοπικές κυβερνήσεις αυτή τη στιγμή. Σας το λέω εγώ ξεκάθαρα. Και υπάρχουν και διάφοροι λόγοι γι' αυτό που δεν θα αναλύσω τώρα. Κάποιοι τους φαντάζεστε. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Από εκεί και πέρα εσείς ξέρετε και μπορείτε, πιστεύω, ο κάθε άνθρωπος να βγάλει τα δικά του μορφωμένα συμπεράσματα. Να είστε καλά.